Μας έχει πιάσει φανάρι τώρα. Πετούσα, πολύ μηχανάκι. Πολύ σκούτερ. Του σκούτερ το κάγκελο γίνεται. Πολύ σκούτερ, χαμός, πολύ κίνηση. Πάμε τρένο όμως. Θα είναι άδικα και ξυπόλυτος. Χέστηκε. Το χειρόφρονο είναι αυτό εκεί κάτω μάλλον. Ναι, πάμε πολύ καλά. Πάμε πολύ καλά. Βλέπεις αυτό, εδώ. Ουρανοξύς σε ένα τελειωμένο, αλλά σε διαμέρισμα. Δεν είναι ξενοδοχείο. Ναι. Πάμε πολύ καλά. Ανοίξε, από δεξιά πήγαινε. Από εκεί. Να τους περάσουμε. Έχουμε μείνει πίσω. Μας πέρασε ο άλλος, τον είδες? Πάντα τώρα, τι να πατήσει, θα μου πεις, τρένο πάει. Δεν πάει άλλο. Τα έχει δώσει όλα. Μην μείνουμε πουθενά, καλά θα πάρω άλλο. Κοίτα, τρέμει όλο. Εντάξει, καλός καιρός, ζέστη, συννεφιά, αλλά ζέστη, ναι. Αλλά εντάξει, εγώ είμαι συνηθισμένος στη ζέστη. Μασάω. Πάμε πάρα πολύ καλά τώρα. Έχει πιάσει την ταχύτητα και πάμε, μην μας κόψει μόνο τίποτα και μείνουμε. Αυτό φοβάμαι.